Γεια σας αγαπητοί φίλοι, έκτακτη εκπομπή, όπως βλέπετε είμαι εκτός. Ράουι Μουστάχα, πρωθυπουργός της Χαμάς στη Γάζα, έχει εξοντωθεί από την Ισραηλινή αεροπορία μετά από επιδρομή, αεροπορική επιδρομή πριν από 3 μήνες. Το ανακοίνωσαν οι Ισραηλινοί, συμμετείχε η περίφημη Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφαλείας Σινμπέτ. Επιπροσθέτως έχουν εκενωθεί επιτυχώς Έλληνες από το Λίβανο. Έλληνες, όχι Έλληνες και Κύπροι όπως γράφουν κάποιοι, Έλληνες είναι όλοι. Ελλαδίτες και Κύπροι ίσως, για να διευκρινίσουμε. Επιπροσθέτως να σας πω ότι τα δύο μέτωπα του υβριδικού παγκοσμίου πολέμου που ομιλώ από αυτό το κανάλι, αυτό της Ανατολικής Ευρώπης στην Ουκρανία, το Βόρειο και το Νότιο στη Μέση Ανατολή, πολύ φοβάμαι να μην συνδεθούν και έτσι έρθουμε ακόμα ένα βήμα πιο κοντά. Είμαστε ήδη πολύ κοντά, μερικά βήματα λείπουν για κανονικό παγκόσμιο πόλεμο. Έτσι το Ισραήλ αναγκασμένο, αφού η Χεζμπολά χρησιμοποιεί και ρωσικό οπλισμό και όχι μόνο ιρανικό, βομβάρδισε, χτύπησε ρωσική βάση πυρομαχικών στη Τζαμπλέ της Συρίας, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την περαιτέρω όξυνση των σχέσεων Ιερουσαλήμ-Μόσχας. Αυτά προς το παρόν. Αν σας άρεσε η εκπομπή, κάντε like, εγγραφή στο κανάλι σας και κοινοποιήστε τη. Μην ξεχάσετε επίσης να δείτε πολύ σημαντικές εκπομπές για τον πόλεμο στη Μέση Ανατολή αλλά και γενικότερα για τις ένοπλες μας δυνάμεις, τα σώματα ασφαλείας, την γεωπολιτική και τη διεθνή κατάσταση, πάντα υπό το πρίσμα του ελληνικού ενδιαφέροντος στην κεντρική σελίδα του αγαπημένου σας καναλιού. Να είστε όλοι καλά, αγαπητοί φίλοι, γεια σας.